Καλησπέρα. Χαίρομαι πολύ γιατί είναι ένας ηθοποιός που αγαπάω ιδιαίτερα και μάλιστα το αποδεικνύει κάθε φορά περίτρανα με αυτά που κάνει. Ο λόγος για τον Βλαδίμηρο Κυριακίδη που σε καλωσορίζω στο Αίγυο και θέλω να πω ότι είσαι από τους ανθρώπους εκείνους, το ηθοποιός το βάζω σε δεύτερη μοίρα, που λειτουργεί πολύ έντιμα και πολύ σωστά σε μια παράσταση. Έχεις πάρει την Αλφα Εθνική μαζί σου φέτος το καλοκαίρι. Τον Πάνο Σταθακόπουλο, τα κορίτσια. Νομίζω ότι το επιδιώκεις αυτό κάθε φορά και είναι προς τιμήν σου. Είναι χαρά κάθε φορά σε μια παράσταση, επειδή όπως πολύ καλά ξέρεις το θέατρο είναι ομαδικό, είναι του συνόλου, να έχεις τέτοια εργαλεία. Και τους αποκαλώ εργαλεία γιατί όταν έχεις φύση θέση κωμικούς απολαμβάνεις. Πολλές φορές, ομολογώ, επί σκηνής γίνομαι παρατηρητής. Όταν είναι φύση θέση κωμική και ταλαντούχοι ταυτοχρόνως, καταλαβαίνεις ότι η παράσταση δεν θα είναι ποτέ η ίδια. Από μέρα σε μέρα διαφέρει, δημιουργούνται καινούρια κίνητρα. Δεν σημαίνει ότι αλλάζουμε το κείμενο, απλά η διάθεση αλλάζει. Και ο καθένας είναι one man show, δηλαδή ο καθένας από μόνος του γράφει τη δικιά του τεχνική επί σκηνής. Και όλοι μαζί παντρευόμαστε και κάνουμε μία σκηνική γλώσσα που αυτό αυτομάτως γίνεται μαγεία για το κοινό. Τι προσπαθήσατε να δώσετε, γιατί είναι ένα έργο που το ξέρει ο κόσμος, που το έχει αγαπήσει, είναι διαχρονικό έτσι κι αλλιώς. Η πρότασή μας είναι, που θεωρώ πολύ μοντέρνα πρόταση, είναι η κλασική πρόταση. Ξαναεπιστρέψαμε στο κλασικό. Θα δείτε Μολιέρο, βλέπετε Μολιέρο. Δεν περάσαμε στα σκοτάδια των ηρώων, δεν περάσαμε σε κάποιες εικόνες όμορφες, είναι άκρος Μολιέρος, δηλαδή οι χαρακτήρες είναι ανάγλυφοι, οι καταστάσεις είναι ανάγλυφες, η τραγικότητα και η κωμικότητα βγαίνουν μέσα από την υποκριτική αλλά και μέσα από το ίδιο το κείμενο. Και ευχαριστώ και πάρα πολύ τους Ρέπα και Παπαθανασίου γιατί βάλαν τη δική τους μπακέτα μέσα στο κείμενο, εκτιμώντας και διαφυλάσσοντας βέβαια το Μολιέρο. Δεν κάνανε αναγωγές στο σήμερα ώστε να καταλαβαίνει ο θεατής. Όχι, σεβαστήκαν τον ίδιο του συγγραφέα και αυτό είναι εκτιμητέο. Επίσης εκτιμητέα είναι και η σκηνοδική τους προσέγγιση, γιατί από ό,τι θα δείτε η μουσική υπάρχει μόνο στην αρχή και στο τέλος. Σε όλο το άλλο κυριαρχεί η πρόζα και η ηθοποιή. Και αυτό είναι Ευαγγέλιο για τον ηθοποιό. Να κλείσουμε με λίγα πράγματα για την παράσταση που θα συνεχίσετε για δεύτερη χρονιά στο Θέατρο Ζήνα το χειμώνα. Η Virginia Woolf, ναι, δεύτερη χρονιά θα συνεχίσουμε στο Θέατρο Ζήνα. Νομίζω σας στιγμάτισε και τη στιγματίσατε. Ξέρεις τι χαίρομαι πιο πολύ, Νίκο, ότι με τα χρόνια, επειδή έχουν περάσει τα χρόνια, συστήνουμε αυτούς τους συγγραφείς σε καινούριο κοινό. Και αυτό το χαιρόμαστε πάρα πολύ, γιατί αυτοί που ήρθαν να δουν πέρυσι και ήρθαν πολλοί να δουν τη Virginia Woolf, πιθανολογώ δεν ξέρανε ποιος είναι ο συγγραφέας, δεν ξέραν ποιο είναι το έργο. Ήρθαν να παρακολουθήσουν κάτι. Τους κερδίσαμε. Και αυτό μπορεί... Και ήταν πολύ νεανικό κοινό. Και νεανικό κοινό. Άρα το συστήσαμε ξανά από την αρχή, άρα θα έχει κι άλλο μέλλον το συγκεκριμένο έργο. Εμείς θα παίξουμε 2 μήνες στην Αθήνα και μετά θα ακολουθήσει πανελλαδική περιοδεία σε όλη την Ελλάδα, χειμωνιάτικη. Και είμαστε και γι' αυτό χαρούμενοι, γιατί είναι ένα έργο και ένα συγγραφέα. Ναι, είναι ένα έργο που πρέπει να το επικοινωνήσουμε στην επαρχία. Και όταν λέω επαρχία, δεν εννοώ επαρχία, εννοώ στην υπόλοιπη Ελλάδα. Γιατί είναι ένας κολοσιαίος συγγραφέας και οι ρόλοι είναι θαυματουργοί. Και για μας τους ηθοποιούς τέτοιοι ρόλοι είναι δώρα. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού. Εγώ ευχαριστώ. Κοριτσάκι πολύ αγαπημένο, η Σοφία Βογιατζάκη. Αγαπημένε μου. Πώς περνάει το καλοκαίρι σου? Πολύ όμορφα, με μια πολύ ωραία παράσταση, με τον Καταφαντασία Ανασθενή του Μολιέρου, διασκευή, μετάφραση, σκηνοθεσία Παπαθανασίου, Ρέπας Παπαθανασίου. Οι ρεπέοι λένε όχι, πρώτα μπαίνει ο Αθανάσης Παπαθανασίου, Πύρο, Παπαθανασίου, λέω παιδιά θα λέω ό,τι θέλω, να με αφήσετε στην ησυχία μου. Με έναν Βλαδίμηρο εξαιρετικό, με έναν Θίασο εξαιρετικό, δόξα τω Θεώ, Παναγία μου, πολύ ευλογία μεγάλη είναι αυτή.
Ωραία παράσταση, ωραίο παρεάκι, ωραία ηθοποιή, ωραίο αποδοχή από τον κόσμο πολύ, με πολύ αγάπη. Γελάει ο κόσμος, το χαίρεται, χαιρόμαστε κι εμείς, γελάμε. Με το που τους ακούμε και γελάνε, ξεχνάμε κούραση, ταξίδια, ταλαιπώρια, μπαγκάζ, άνοιξε βαλίτσες, κλείσε βαλίτσες, άλλαξε ξενοδοχείο, μπέρδεψε το δωμάτιο, δεν θυμάμαι που μένω, ποια είμαι, που πάω. Τέλειο. Σοφάκη, φέτος κάνεις αποστασία από τους μπαμπάδες. Αποστασία, γιατί λες αποστασία ρε? Αφού φεύγεις. Όχι, δεν φεύγω. Τι κάνεις, μένεις? Δεν θα φύγω ποτέ από την οικογένεια αυτή. Εννοώ ότι είναι μια παράσταση που την έχω παίξει 5 σεζόν, μαζί 4 χρόνια στο Αλίκι και μία περιοδία, οπότε να μεγαλώνω κιόλας, να παίξω και κάτι άλλο, να μην παίξω και κάτι άλλο. Εννοώ ότι με πολύ αγάπη τη σκέφτομαι, όλους με πολύ αγάπη, μου λείπουν ήδη πολύ, η οικογένεια μου λείπει, αλλά είναι οικογένεια, δηλαδή πάμε, ερχόμαστε, ξαναπάμε, ξαναρχόμαστε. Κλείνει και ένας κύκλος, ανοίγει κάποιος άλλος. Νομίζω ότι ήταν σόφρον το ότι θα κάνω κάτι άλλο. Εννοώ ότι Να πούμε τι. δεν έχω να δώσω κάτι παραπάνω, το έχω πιάσει από παντού αυτό. Τώρα αν ξαναπαιχτεί σε 10 χρόνια και μου ξαναδώσουν τον ρόλο, 10 χρόνια μετά θα είμαι 10 χρόνια αλλιώς. Θα είμαι διαφορετική, άρα πάλι θα τον ξαναπαίξω, να ξέρεις. Εννοείται. Να πούμε για το καινούριο έργο. Το καινούριο έργο είναι το Une Idée Géniale, ο ελληνικός, η ιδέα της χρονιάς, μετάφραση Γαλλαίος, διασκευή Μαρκουλάκης, σκηνοθεσία ο Κωνσταντίνος Μαρκουλάκης, Άκης Ακελαρίου, ο υπέροχος, ο αγαπημένος μου, λατρεμένος μου. Το λατρεύω από κάθε άποψη. Δεν θα συγκινηθώ, όχι, δεν θα συγκινηθώ. Τον λατρεύω από κάθε άποψη τον Άκη, δηλαδή τον εκτιμώ απεριόριστα πολύ. Για όλα του, για τον τρόπο του, για το ταλέντο του, για τη στάση του, για την αντιμετώπιση, για όλα του, εν πάση περιπτώσει. Θέατρο Βρετάνια, Παυλάκης, παραγωγή, Κάρολος Παυλάκης, Άκης Ακελαρίου, Κουρλαμπάς Θανάσης, υπέροχος, Ναταλία Δραγούμη και εγώ. Και σκηνοθετεί ο Κωνσταντίνος. Αρχές Οκτώβρη, 7 Οκτώβρη είναι η πρεμιέρα. Πρώτο, ο Θεός Παναγιά μου, να προλάβουμε. Με το καλό υπόλοιπο καλοκαιριού και όλα με καλό. Υγεία, να έχουμε υγεία πάνω απ' όλα, Νίκο μου. Πάνω απ' όλα. Και όλα τα άλλα γίνονται και έρχονται και γίνονται όπως πρέπει τα πράγματα. Συμφωνώ. Να σε καλά. Σε λατρεύω, ρε.